κύριος Καματερός για 6 λεπτά. Μην δημιουργείτε ζητήματα, αυτά έχει τοποθετηθεί το σώμα. Λοιπόν, ο κύριος Καματερός για 6 λεπτά. Κύριε Καματερέ, ευχαριστούμε. Ξεκινάτε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κύριε Υπουργέ, λυπάμαι που δεν έχουμε χρόνο για να αφαιρθώ στα... Κύριε Μπούρα, σας παρακαλώ, και στην ομιλητής στο βήμα. Ψήφισης. Αλλιώς δεν σταματάνε. Αλλιώς δεν σταματάνε. Κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συνάδελφοι και συναδέλφισες, λυπάμαι που λόγω χρόνου δεν μπορώ να αναφερθώ στα θετικά και γιατί πρέπει οπωσδήποτε να ψηφιστεί το παρόν νομοσχέδιο. Εξάλλου υπόθηκαν τόσα πολλά. Απλά ήθελα και εγώ να προσθέσω την άποψή μου. Θα μείνω λόγω χρόνου σε δύο παρεμβάσεις, παρατηρήσεις, προτάσεις, όπως θέλετε πείτε τες. Σε δύο ζητήματα και θα αναφερθώ και σε συγκεκριμένα άρθρα. Το ένα είναι για τα περιφερειακά κανάλια και ιδιαίτερα τα νησιωτικά και το άλλο είναι για τους τηλεοπτικούς σταθμούς, τους δημοτικούς, τον ΟΤΑ γενικότερα. Κύριε Υπουργέ, οι προϋποθέσεις που μπαίνουν στο άρθρο 9 παράγραφο 2 συγκεκριμένα για τα 20 άτομα που προβλέπονται στους περιφερειακούς σταθμούς, όπως επίσης και στο άρθρο 4 που προβλέπεται για το μετοχικό κεφάλαιο ότι δεσμεύεται για 10 χρόνια, παρόλο που εδώ προβλέπεται να βγει υπουργική απόφαση, οι όροι αυτοί, όπως και κάποιοι άλλοι βέβαια, αλλά περισσότερο αυτοί, δημιουργούν πρόβλημα στη λειτουργία των περιφερειακών καναλιών. Υπόθηκαν και από τους φορείς και εκπροσώπους των καναλιών, αλλά και από παρατηρήσεις που διαβάσαμε κατά τη διαβούλευση, ότι είναι αδύνατο να επιβιώσουν περιφερειακά κανάλια με αυτές τις προϋποθέσεις. Δεν φτάνει αυτό. Ειδικά στα νησιά είναι ακόμα χειρότερα τα πράγματα. Γιατί αν στην στερεά Ελλάδα έχουν μία εμβέλεια που μπορούν να πιάσουν και κάποιο εκατομμύριο θεατών, υπάρχει νησί με 17.000 κατοίκους που έχει ένα κανάλι και δεν μπορεί να απευθυνθεί ευρύτερα. Άρα, αν δεν είμαστε έτοιμοι να βάλουμε όρους και να πούμε νούμερα στο νομοσχέδιο και για το προσωπικό και για το μετοχικό κεφάλαιο αυτών των καναλιών που θέλουμε να λειτουργήσουν, τότε προτιμότερο θα ήταν, κύριε Υπουργέ, όπως και για το μετοχικό κεφάλαιο θα βγει υπουργική απόφαση, ας βγει υπουργική απόφαση και για αυτά τα ζητήματα. Επειδή πρέπει να μην το δούμε οριζόντια σε όλη την περιφέρεια, αλλά υπάρχουν ιδιαιτερότητες για κάθε περιφέρεια. Και τελειώνοντας αυτό το ζήτημα να τονίσω τι μεγάλη σημασία έχει, παρόλο που τονίστηκε, επειδή έχω λίγο χρόνο, τι μεγάλη σημασία έχει για μας στην περιφέρεια η λειτουργία αυτών των καναλιών. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πώς λειτουργούν σαν αντίβαρο σε όλα αυτά τα οποία έχουμε ζήσει από τα κεντρικά κανάλια και πόσο βοηθούν στην αντικειμενική έγκαιρη και έγκυρη ενημέρωση της περιφέρειας. Το δεύτερο ζήτημα για τους σταθμούς των ΟΤΑ, τους τηλεοπτικούς σταθμούς των ΟΤΑ. Και εκεί, αν βάλουμε τους ΟΤΑ να συμμετέχουν σε διαγωνισμούς όπως οι ιδιώτες με ανώνυμες εταιρείες, δημιουργούνται πάρα πολλά προβλήματα. Ήδη έχει διανεμηθεί ένα υπόμνημα από αρμοδίους και νομίζω ότι στα περισσότερα έχουν δίκιο και πρέπει να τα λάβετε σοβαρά υπόψη σας. Και δεν θα μπορούν να χρηματοδοτηθούν και για να πάρουν μέρος ισότιμα σε όλες τις διαδικασίες θα υπάρχει πρόβλημα. Ξέρουμε ότι πολύ δύσκολα διατηρούνται οι τηλεοπτικοί σταθμοί δημοτικοί, χρηματοδοτούνται από τους ΟΤΑ, δεν μπορούν να σταθούν διαφορετικά. Ξέρουμε το έργο που επιτελούν και πρέπει να τους βοηθήσουμε να σταθούν και όχι να τους καταδικάσουμε σε κλείσιμο. Ίσως θα πρέπει να λάβετε υπόψη σας και κάποια ιδιαίτερη μεταχείριση για αυτούς που ήδη λειτουργούν και που στέκονται με το ζόρι στα πόδια τους και πάνε για να κλείσουν, βελτιώνοντας τους όρους με τους οποίους θα συμμετέχουν οι λειτουργούντες τουλάχιστον στις διαδικασίες από εδώ και πέρα. Και ένα τελευταίο που έχει σχέση πάλι με τους ίδιους σταθμούς, επειδή είναι λίγοι στην Ελλάδα από ό,τι ξέρω
Αν δεν κάνω λάθος είναι 4 ή 5, παραπάνω δεν είναι. Και αντιμετωπίζουν προβλήματα. Ήδη της ΚΟ κλείνει, αν δεν έχει κλείσει, του Δήμου ΚΟ, και θα πρότεινα να προβλεφτεί, αν είναι δυνατόν, σε αυτό το νομοσχέδιο, μία μέρημνα για τους εργαζόμενους αυτών των σταθμών σε περίπτωση που κλείσουν. Στο νόμο 43-25, τελειώνω κυρία Πρόεδρε, του 2015 που ψηφίσαμε, προβλεπόταν η μεταφορά εργαζομένων από κοινοφελείς επιχειρήσεις δημοτικές που κλείνουν στον Δήμο. Θα μπορούσε να προσθεθεί, γιατί δεν προβλέπεται, και για τους τηλεοπτικούς σταθμούς μία παρόμοια μεταχείριση. Δηλαδή όταν κλείσουν να μπορούν να μεταφερθούν υπάλληλοι στον Δήμο. Κάτι το οποίο δεν μπορεί να γίνει τώρα. Σας ευχαριστώ.